Πλανήτες μου, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο vlog στο τερατώδες καναλάκι μου. Λοιπόν φιλαράκια μου, όπως είδατε και από τον τίτλο, σήμερα θα δούμε ένα διαφορετικό βιντεάκι. Δεν θα ασχοληθούμε με το υπερπολιτελές κοτετσάκι μας. Και ο λόγος είναι επειδή έχω παραγγείλει κάποια πραγματάκια και τα περιμένω. Λοιπόν, όπως είδατε από τον τίτλο, θα αναλάβουμε να ξαναεπαναφέρουμε στη ζωή ένα αμάξι το οποίο κάθεται εδώ και 4-5 χρόνια, δεν ξέρω ακριβώς πόσο. Και ο μόνος λόγος που δέχτηκα λάνια μου είναι επειδή είναι δικό μου άτομο αυτός που έχει τα αμάξι και του έχω αδυναμία παναθεμάντων. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, οπότε δεν θέλω να χάνω χρόνο στην εισαγωγή. Πάρτε καφεδάκι, πάμε στο χτήμα να πάρουμε μερικά εργαλεία που θα χρειαστούμε και πάμε να δούμε τι μας περιμένει φιλαράκια μου στο σημερινό επεισόδιο. Φύγαμε! Ωραία, έχω πάρει μερικά εργαλεία τα οποία θα χρειαστούμε, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Εννοείται ότι η βασική προϋπόθεση είναι το καφεδάκι μου, πρώτο. Ένα βαλιτσάκι με διάφορα εργαλεία, πολύμετρο, σπρέι εκκίνησης σε περίπτωση που χρειαστεί, κάποια κλειδιά εδώ πέρα. Το βαλιτσάκι αυτό έχει ασφάλειες και κάποια κατσαβίδια τέστερ, τα οποία θα ελέγξουμε τις ασφάλειές μας αν χρειαστεί. Νομίζω αυτά χρειάζομαι για την ώρα. Πάμε σιγά σιγά να βρούμε τα αμάξι. Λοιπόν φιλαράκια μου, φτάσαμε. Για να δούμε. Παναγιά μου, κράτα την καρδιά μου. Ναι, οκ. Και πώς θα το βγάλω ρε παιδιά εγώ τώρα αυτό το πράγμα από εδώ μέσα. Δείτε εδώ. Καλά θα πάει αυτό. Από ό,τι μου είπε εν τω μεταξύ είχε να αλλάξει ο ίδιος τεστ την μπαταρία. Αυτή πρέπει να είναι η παγιά. Δοκίμασε αλλά δεν έπαιρνε μπρος. Οπότε θα δούμε τι μπορεί να συμβαίνει. Και πώς θα το βγάλω από εδώ μέσα ρε φίλε. Έχω κάνει έναν πρώτο έλεγχο στο λάδι αλλά και στο νερό. Φαίνονται να είναι εντάξει. Για να δούμε ρε φιλαράκια. Μάλιστα. Όντως, παιδιά, όσες προσπάθειες και να κάνω δεν παίρνει μπρος. Σε αυτό το σημείο, παιδιά, θέλω να αναφέρω ότι δεν είμαι μηχανικός, ούτε έχω τα κατάλληλα εργαλεία για αυτές τις δουλειές. Απλά γνωρίζω κάποια βασικά πραγματάκια, θα κάνω την προσπάθεια μου και αν δεν βρω λύση, εννοείται ότι θα πάει σε εμάς τώρα, έτσι. Δεν κάνουμε πειράματα για κανένα λόγο. Σε αυτές τις περιπτώσεις, φιλαράκια μου, όπου ένα αμάξι κάθεται για αρκετό καιρό και δεν παίρνει μπρος, τα πρώτα πράγματα που κοιτάμε είναι αν έρχεται ρεύμα στα μπουζί. Αν έρχεται βενζίνη, στη συγκεκριμένη περίπτωση, και εννοείται ότι ελέγχουμε και τις ασφάλειες αλλά και τα relay, έτσι. Λοιπόν, φιλαράκια μου, μετά από κάποιους ελέγχους που έχω κάνει, έχω διαπιστώσει ότι τα μπουζί είναι εντάξει, έρχεται κανονικά ρεύμα. Έχω ελέγξει και όλες τις ασφάλειες εδώ πέρα και βλέπω ότι και εδώ επίσης τα ρεύματα είναι εντάξει. Αλλά έχω διαπιστώσει, φιλαράκια μου, ότι δεν έχω καύσιμα, δηλαδή δεν έρχεται βενζίνη. Τι γίνεται σε αυτήν την περίπτωση, είτε υπάρχει πρόβλημα με την τρόμπα της βενζίνης, την οποία θα βγάλω να καθαρίσω μπας και δουλέψει διαφορετικά θα αντικατασταθεί, ή έχουμε πρόβλημα με το relay της τρόμπας, η οποία με τις ενδείξεις που με έχει εδώ πέρα, όπως βλέπετε, είναι αυτή εκεί πάνω, δηλαδή αυτή. Ωραία, την ασφάλεια την έλεγξα, είναι αυτή η 15 εδώ πέρα και είναι μια χαρά. Οπότε μένει το relay ή η τρόμπα της βενζίνης. Ένα από αυτά τα δύο είναι το πρόβλημα και δεν έρχεται βενζίνη, γι' αυτόν τον λόγο δεν παίρνει μπρος τα αμάξι. Αυτό που θα κάνω τώρα, φιλαράκια μου, θα προσπαθήσω να του βάλω αέρα με αυτόν τον μικρό κομπρέσορα. Μπας και καταφέρω να το βγάλω από εκεί μέσα. Για να δούμε, δουλεύει. Περιμένω να βάλουμε μπροστά αμάξι. Ωραία. Nice. Οπα. Αυτό, φιλαράκια μου, δείχνει να είναι τελείως άδειο, όπως βλέπετε.
Ελπίζω μόνο να μην είναι σκισμένο πουθενά και να βάλει αέρα. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, φίλοι μου, θεωρώ ότι μέχρι κάπου εκεί είναι μια χαρά. Ελπίζω να κρατήσει τον αέρα και να μην υπάρχει κάπου πρόβλημα. Τέλεια, φιλαράκια μου. Έλεξα όλα τα λάστιχα και το έχω βγάλει από εκεί που ήταν. Το έχω φέρει εδώ κάτω από το δέντρο που έχει σκιά. Και τώρα πρέπει να πάμε να ελέγξουμε τι από τα δύο έχει πρόβλημα. Το relay ή η τρόμπα. Για να το κάνουμε αυτό, φιλαράκια μου, πρέπει να βγάλουμε το πίσω κάθισμα, γιατί στα περισσότερα αυτοκίνητα βρίσκεται εδώ από κάτω η τρόμπα. Να βάλουμε τα δάχτυλά μας εδώ από κάτω, υπάρχουν κάποια κλικ, να το σηκώσουμε προς τα πάνω, βλέπετε. Και απλά βγαίνει. Να τη βγάλουμε από εδώ για να μπορούμε να δουλέψουμε. Και τώρα, φίλοι μου, που βγάλαμε το πίσω κάθισμα, βλέπουμε ότι εκεί πέρα σε αυτό το σημείο βρίσκεται η τρόμπα. Τώρα, για να ελέγξουμε αν ευθύνεται το relay, υπάρχουν δύο τρόποι. Ο ένας τρόπος είναι, αν έχουμε το ίδιο και ξέρουμε ότι είναι εντάξει, απλά να το αντικαταστήσουμε και να δούμε αν θα λυθεί το πρόβλημα. Αυτός είναι και ο πιο εύκολος, εννοείται. Και ο άλλος τρόπος, φιλαράκια μου, είναι να βάλουμε τα κλειδιά στη θέση εδώ που ανάβουν τα λαμπάκια. Και αφού βεβαιωθούμε ότι δεν ακούγεται κανένας ήχος στην τρόμπα, δηλαδή δεν δουλεύει, θα έρθουμε να αποσυνδέσουμε εδώ πέρα το καλώδιο, αυτό εδώ πέρα. Θα το βγάλουμε και αυτό για να μην μας εμποδίζει. Έτσι, να φαίνεται η τρόμπα εδώ πέρα καθαρή. Και αφού τα κάνετε αυτά, φιλαράκια μου, θα βάλετε το τέστερ σας κάπου που υπάρχει προσγείωση, για παράδειγμα εδώ πέρα. Και θα ελέγξουμε εκεί πέρα τα καλώδια κατά πόσο έρχεται ρεύμα ή όχι στα καλώδια μας. Και από ό,τι διαπιστώνω, φιλαράκια μου, έρχεται ρεύμα κανονικά, οπότε το πρόβλημά μας είναι η τρόμπα. Όπως βλέπετε, έχω βγάλει ήδη το λαστιχάκι εδώ πέρα. Θα βγάλουμε και το άλλο, χρησιμοποιώντας μια μπένσα και να τα πιέσουμε αυτά εδώ πέρα. Και μετά θα ξεβιδώσουμε αυτό εδώ πέρα. Θα βγάλουμε αυτές τις βιδούλες που βλέπετε, έχει 8, όπως βλέπετε σε αυτά τα σημεία. Θα βγάλουμε αυτές τις 8 βιδούλες. Και μετά με ένα ίσιο κατσαβίδι θα κάνουμε λίγο εδώ πέρα έτσι για να το κοντράρουμε λίγο προς τα πάνω και θα τη βγάλουμε. Όπως είδατε, φίλοι μου, με μία μπέντσα βγάλαμε αυτήν εδώ την ασφάλεια και βγάλαμε αυτόν εδώ πέρα το λάστιχο. Το άλλο το έχω βγάλει εγώ προηγουμένως. Και τώρα με ένα 19 και ένα 14 κλειδί, θα κρατάμε κόντρα εδώ πέρα για να μην κάνουμε καμιά ζημιά, έτσι. Θα ξεβιδώσουμε αυτόν εδώ πέρα. Και ουαλά, αυτό το πραγματάκι είναι εδώ πέρα, φιλαράκια μου. Βλέπετε. Λοιπόν, τώρα θα πάμε να αποσυναρμολογήσουμε την παλιά τρόμπα και να βάλουμε την καινούρια. Μόλις γύρισα, φιλαράκια μου, με όλα τα απαραίτητα, όπως βλέπετε, γιατί θα το κάνουμε και service. Λοιπόν, η τρόμπα είναι αυτό εδώ πέρα, το πιτσιποπάκι, όπως βλέπετε. Πάμε σιγά σιγά να βγάλουμε το καλώδιο από εδώ, πιέζοντας αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι και τραβώντας το προς τα πάνω. Ορίστε. Μετά, φίλοι μου, θα πάρουμε την πέντσα μας. Βλέπετε αυτό το σκλίψ εδώ πέρα, θα το πιέσουμε αυτά εδώ να κλείσουν με την πέντσα μας και θα το πιέσουμε προς τα πάνω, με αυτόν εδώ τον τρόπο. Και αφού, φίλοι μου, βγάλετε το ρεύμα, αλλά μετακινήσετε και την ασφάλεια προς τα πάνω, μετά τραβάτε έτσι προς τα έξω, βγαίνει από εκεί και το γυρνάτε λίγο δεξιά-αριστερά και βγαίνει. Εκτός από την καινούργια τρόμπα, φίλοι μου, εννοείται ότι θα βάλουμε και καινούριο φίλτρο, το οποίο, όπως βλέπετε, είναι μαζί με την ασφάλεια του. Και τώρα, φιλαράκια μου, που τα ξανασυναρμολογήσαμε όλα πίσω στη θέση τους, θα πάμε να τη βάλουμε πίσω στη θέση της και θέλω να πιστεύω ότι θα πάρει μπρος το τερατάκι. Ελπίζω να μην έχει κάποιο άλλο πρόβλημα. Εσείς τι λέτε, ρε παιδιά, θα πάρει ή όχι? Για πείτε μου.
Πριν το βάλουμε αυτό πίσω, φίλοι μου, θα συνδέσουμε το καλώδιο, θα δοκιμάσουμε να βάλουμε μπροστά αμάξι και αν με το καλό πάρει πρέπει να βεβαιωθούμε ότι δεν έχουμε πουθενά διαρροή, έτσι. Θα του βάλουμε και λίγο σπρέι εκκίνηση σαλάνια μου εδώ μέσα, έτσι ώστε για να το βοηθήσουμε να πάρει μπρος μέχρι να φέρει βενζίνη. Για πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Και η ώρα της κρίσης, φιλαράκια μου, μόλις έφτασε. Για να δούμε, θα πάρει μπρος. Οπαλάκια. Ναι, μην κάνεις έκρηξη. Οπ, έσβησε. Ακούω την τρόμπα πίσω να δουλεύει. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Πάμε και ακόμα μια προσπάθεια, φιλαράκια. Με βάλω ακόμα λίγο σπρέι εκκίνησης. Yeah, baby! Για να δούμε, έχουμε πουθενά καμιά διαρροή. Από ό,τι φαίνεται, φιλαράκια μου, δεν έχουμε πουθενά διαρροή. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Οπότε μπορούμε να βγάλουμε το καλώδιο και να βάλουμε πίσω τα πραγματάκια όλα και την καρέκλα εδώ πέρα. Θα προσπαθήσω να του ρίξω λίγο νεράκι εδώ στο παρμπρίτζ. Μπας και μπορώ να βλέπω, τουλάχιστον να του πάω μέχρι το χτήμα για να μπορέσω να το πλύνω και να το κάνουμε και ένα σέρβις. Γιατί όπως είναι τώρα δεν βλέπω χρηστό. Δεν είναι ότι καλύτερο, φιλαράκια μου, αλλά μέχρι το χτήμα πιστεύω ότι μπορώ να το πάω. Ναι. Το καλό είναι εδώ κοντά, δεν είναι μακριά. Nice. Να σουγα. Ναι. Αυτό δεν το είχα υπολογίσει, παιδιά. Για κακή μας τύχη υπάρχει ακόμα ένα σοβαρό προβληματάκι. Δεν μπαίνουν οι ταχύτητες με καμία Παναγία. Ναι. Αλλαγή σχεδίων. Όλα αυτά, φιλαράκια μου, είναι φυσιολογικά. Όταν ένα αμάξι είναι ακινητοποιημένο για πάρα πολύ καιρό, είναι λογικό να δημιουργούνται φθορές, έτσι. Λοιπόν, τώρα σε αυτήν την περίπτωση έχουμε δύο πραγματάκια πάλι που πρέπει να κοιτάξουμε πρώτα για να δούμε πού πιθανόν να είναι η βλάβη. Το πρώτο σημείο που θα ελέγξουμε, φιλαράκια μου, είναι αυτό εδώ πέρα, η κεντρική τρόμπα του συμπλέκτη μας, που από ό,τι βλέπω έχει υγρό μέσα. Αυτό είναι καλό σημάδι, σημαίνει ότι δεν χάνει κάπου υγρό από εδώ. Και η δεύτερη περίπτωση που πρέπει να δούμε, φιλαράκια μου, είναι η δεύτερη σε εισαγωγικά βοηθητική τρόμπα του συμπλέκτη, η οποία βοηθάει στο να συνδέει ή να αποσυνδέει το δίσκο μας, έτσι, το συμπλέκτη μας, η οποία βρίσκεται κάπου εδώ κάτω, μισό να τη βρω κι εγώ. Να την εκεί, όπα, εκεί είναι η ζημιά, για δείτε. Βλέπετε εκεί πέρα που έχει χαλάσει το σφουγγαράκι, το λαστιχάκι. Εκεί είναι λοιπόν η ζημιά μας. Έχει χαλάσει εκεί πέρα, δεν μπορεί να δώσει πίεση στο να πιέσει το εξάρτημα προς τα μέσα, έτσι ώστε να χωρίσει ο δίσκος, και γι' αυτόν τον λόγο δεν μπορούμε να βάλουμε ταχύτητα. Οπότε, φιλαράκια, με αυτό που θα κάνω τώρα, θα βγάλω αυτό εδώ πέρα το εξάρτημα, έτσι ώστε να μην με εμποδίζει εδώ, για να έχει χώρο να μπορώ να δουλέψω εκεί μέσα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να βγάλουμε την βοηθητική τρόμπα και να την αντικαταστήσουμε ή να την επισκευάσουμε αν βρούμε τα λαστιχάκια αυτά. Ορίστε παγιά η τρόμπα, φίλοι μου. Όπως βλέπετε έχει καταστραφεί τελείως. Βλέπετε εδώ τι γίνεται. Είτε θα επισκευαστεί,
Αν βρω τα λαστιχάκια και το πιστονάκι και αυτά θα την επισκευάσω, διαφορετικά θα την αντικαταστήσω ολόκληρη. Και εννοείται φίλοι μου ότι τα προβλήματα συνεχίζονται, έτσι. Για πάρτε ακόμα μια γεύση. Βλέπετε. Πάει η βενζίνη βροχή, παιδιά. Πρέπει να μπούμε κάτω να δούμε από πού φεύγει όλη αυτή η βενζίνη. Θα το σηκώσουμε πάνω από εδώ, φίλοι μου, από τη μέση για να σηκωθεί και από τις δύο τις μεριές. Δεν μπαίνουμε ποτέ από κάτω, φιλαράκια μου, αν δεν είμαστε σίγουροι για την ασφάλεια μας. Έτσι βάζουμε και τα δύο καβαλέτα και δεξιά και αριστερά, αλλά αφήνουμε και το γκρίλο στη μέση για έξτρα ασφάλεια, έτσι. Πάμε να μπούμε σιγά σιγά από κάτω να δούμε τι συμβαίνει. Κάπου εκεί από ό,τι είδα είναι το πρόβλημα. Πάμε να δούμε. Νομίζω ότι βρήκα το πρόβλημα, φίλοι μου. Δείτε εδώ τι γίνεται. Βλέπετε. Εδώ πέρα. Από την πίεση, μάλλον έχει χαλάσει εδώ η ασφάλεια το κλιπ. Και από την πίεση μου έσπρωξε το λάστιχο προς τα πίσω. Πρέπει μάλλον να αντικαταστήσουμε αυτό εδώ πέρα το κλιπ που βλέπετε. Έτσι ώστε να κρατάει το λάστιχο στη θέση του. Από εδώ μάλλον χάνει από ό,τι καταλαβαίνω. Λοιπόν φίλοι μου, όπως βλέπετε έχω αντικαταστήσει το κλιπ. Έβαλα άλλο καινούριο. Από ό,τι φαίνεται το παγιό έχει χαλάσει, γιατί μπορώ να το κλείσω ακόμα και με το χέρι, βλέπετε. Ενώ αυτό κανονικά δεν έπρεπε να γίνεται με τόση ευκολία. Όπως και να έχει, πάμε να το βάλουμε ξανά προς τα αμάξι να δούμε αν θα χάσει ξανά. Για να δούμε ρε φίλοι μου. Όπως μπορείτε να δείτε φίλοι μου, πλέον δεν χάνουμε ούτε σταγόνα. Πάμε λίγο ρε παιδιά. Μόλις γύρισα φίλοι μου από τα εξαρτήματα. Λοιπόν, εκεί που πίστευα ότι θα βρω παντού τρόμπα, τελικά δεν βρήκα πουθενά καινούρια τρόμπα. Έχω γυρίσει αρκετά καταστήματα και δεν βρήκα πουθενά. Αλλά για καλή μου τύχη φιλαράκια μου, ευτυχώς βρήκα kit επισκευής. Μισό λεπτάκι να δείτε και τη διαφορά με το παγιό. Αυτό είναι το πιστονάκι. Λοιπόν, δείτε το λαστιχάκι στο πιστονάκι και δείτε το καινούριο. Έχει αρκετή διαφορά, έτσι. Επίσης, από ό,τι βλέπετε εδώ, έχει πάθει φθορά το πιστονάκι. Ευτυχώς όμως για καλή μας τύχη, το κύλινδρο μέσα είναι μια χαρά. Οπότε θα το καθαρίσουμε λίγο με ένα γυαλόχαρτο του νερού zero που λέμε. Δηλαδή, αυτό ας πούμε είναι 5.000, να είναι τελείως λεπτό για να μην του κάνουμε ζημιά μέσα, έτσι. Μετά θα βάλουμε λίγο λαδάκι, θα βάλουμε αυτό μέσα και θα βάλουμε και το πιστονάκι μας, έτσι. Έχω εδώ πέρα, όπως βλέπετε, λίγο υγρό το φρένο. Θα βάλουμε έτσι λίγο μέσα για να μην είναι στεχνό το κύλινδρο. Τρέφουμε έτσι πολύ ελαφριά, παιδιά, έτσι. Δεν θέλουμε να του κάνουμε ζημιά. Έτσι λίγο ίσα ίσα να καθαρίσει μέσα. Βάζουμε λίγο λαδάκι πάνω στα λαστιχάκια εδώ πέρα. Δεν το βάζουμε έτσι μέσα, εννοείται. Και εννοείται ότι βάζουμε ακόμα λίγο και μέσα στο κύλινδρο μας. Έτσι. Μην τρομάξετε, βάλετε δάχτυλάκι μέσα, δεν πονάει. Και τώρα φίλοι μου παίρνουμε αυτόν το έμβολο, το βάζουμε εδώ πέρα όπως βλέπετε, έτσι. Και το τοποθετούμε μέσα στο κύλινδρο της τρόμπας μας, με αυτόν τον τρόπο. Ορίστε. Βλέπετε. Ορίστε. Δουλεύει άψογα, πάρα πολύ ωραία. Και τώρα φίλοι μου θα βάλουμε αυτό το πύρο εδώ πέρα να περάσει από την τρυπούλα εδώ πέρα που βλέπετε. Ωραία. Βλέπετε έχει περάσει. Και τώρα θα βάλουμε το λαστιχάκι μας πάνω στην τρόμπα. Ωραία. Τέλεια. Όπως βλέπετε το έχω τοποθετήσει. Δουλεύει άψογα. Και πάμε τώρα να το βάλουμε πάνω στο αμάξι. Και τώρα φιλαράκια μου που τα έχουμε βάλει όπως βλέπετε όλα στη θέση τους, μένουν δύο πραγματάκια να κάνουμε για να δούμε αν έχει λυθεί το πρόβλημά μας. Το ένα είναι
Να αδειάσουμε τελείως το υγρό από εδώ μέσα. Όπως βλέπετε, το έχω αδειάσει ήδη, πρέπει να το καθαρίσω λίγο με ένα χαρτάκι. Γιατί μέσα είναι πάρα πολύ βρώμικο. Δείτε. Λοιπόν, να αντικαταστήσουμε τελείως το υγρό και μετά να κάνουμε έναν καλό εξαερισμό του συμπλέχτη μας. Πάμε να βάλουμε υγρό μέχρι πάνω. Εδώ τώρα κανονικά φίλοι μου χρειάζονται 2 άτομα, αλλά δεν έχω κάποιον τώρα μαζί μου, οπότε θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Για αρχή θα το πιέσουμε μέσα έξω 4-5 φορές για να τραβήξει υγρό. Ωραία, πάμε να δούμε. Με λίγη θέληση φιλαράκια μου, αλλά και λίγη προσπάθεια, όπως βλέπετε όλα γίνονται. Ωραία. Λοιπόν, για πάμε να δούμε ρε φιλαράκια μου, λύθηκε το πρόβλημά μας. Δείτε τι έχω κάνει εδώ πέρα. Τι να κάνω, αφού είμαι μόνος μου, κάπως έπρεπε να το πιέζω κάτω. Για να δούμε αν έχει λυθεί το πρόβλημά μας. Έλα Παναγίτσα μου. Λοιπόν, κάτσε να ξανακάνουμε λίγο. Ωραία, τώρα το νιώθω πιο σφιχτό, οπότε είμαστε ένα πριν πήγαινε άδειο. Για να δούμε. Yeah baby! Ναι ρε φίλε, ναι. Για να δούμε. Πάμε λίγο ρε αλάνια μου. Τέλειο, τέλειο. Κάτσε μες του κάρου που θέλω, δεν βλέπω και που πάω. Λοιπόν, όπως βλέπετε όλα γίνονται φιλαράκια μου. Λοιπόν, πάμε να το πάμε δίπλα στο χτήμα φιλαράκια μου, έτσι ώστε να συνεχίσουμε τις εργασίες εκεί πέρα, τώρα που μπορούμε να το μετακινήσουμε. Για να δούμε. Εν τω μεταξύ φρένα έχω. Θα μάθουμε. Ωραία φίλε, δεν βλέπω τίποτα. Τέλος πάντων, ευτυχώς είναι εδώ κοντά. Βασικά κάπου εκεί απέναντι στο βάθος είναι. Οπότε απλά πρέπει να κάνω τον κύκλο, δεν μπορώ να περάσω από εδώ δυστυχώς. Οπότε πάμε σιγά σιγά να το πάμε. Όπως βλέπετε πάει μια χαρά. Για να δούμε, φρένα έχουμε. Ναι, πατάω φρένα αυτή τη στιγμή. Μια χαρά. Πολύ καλά θα πάει αυτό. Οπότε φιλαράκια μου, όπως καταλαβαίνετε, έχουμε και άλλες εργασίες. Κάτσε να ανοίξουμε εδώ το κάγκελο. Λοιπόν φιλαράκια μου, όπως καταλαβαίνετε τίποτα δεν έχει τελειώσει ακόμη. Έχουμε να κάνουμε πολλά πράγματα και ακόμη με το τερατάκι εδώ πέρα. Όπως να βγάλουμε τις ζάντες, να ελέγξουμε τα φρένα μπροστά, να ξεκολλήσουμε τα πιστονάκια σε περίπτωση που έχουν κολλήσει, να ρυθμίσουμε ή αλλιώς να ρεουλάρουμε τα χειρόφρενα. Έχουμε να το κάνουμε service, να ελέγξουμε αν τυχόν θέλει κάτι άλλο κτλ. Λοιπόν, από τα like που θα δω, από τις αντιδράσεις που θα δω στα σχόλια, αν καταλάβω ότι το συγκεκριμένο project σας άρεσε, εννοείται ότι θα έχει και συνέχεια. Φιλιά πολλά, stay tuned, να προσέχετε, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.